Το 1947, ένας φρικτός και ενιγματικός φόνος στο κέντρο του Λος Άντζελες συγκλώνησε την Αμερική της μεταπολεμικής περίοδου. Το πτώμα μιας νεαρής γυναίκας βρέθηκε σε ένα άδειο οικόπεδο, κομμένο στα δύο και φρικτά ακροτηριασμένο. Θα γινόταν γνωστή ως η Μαύρη Ντάλια, ένας τίτλος που έγινε συνώνυμος με άλυτα μυστήρια και σκοτεινά μυστικά. Παρά τη διεξοδική έρευνα της αστυνομίας και του FBI, η δολοφονία της Μαύρης Ντάλιας παραμένει μία από τις πιο διαβόητες και μυστηριώδεις υποθέσεις στην αμερικανική ιστορία. Η Μπέτι Μπέρσιγκερ, ενώ περπατούσε με το μικρό της παιδί στο Λος Άντζελες το πρωί στις 15 Ιανουαρίου του 1947, έκανε μια φρικτή ανακάλυψη σε ένα εγκαταλελειμμένο οικόπεδο. Το πτώμα μιας νεαρής γυναίκας βρέθηκε στο έδαφος, κομμένο στα δύο στο ύψος της μέσης και εντελώς αποστραγγισμένο από αίμα. Οι ιατροδικαστές καθόρισαν ότι ήταν νεκρή για περίπου 10 ώρες πριν την ανακάλυψή της, τοποθετώντας τον χρόνο του θανάτου της μεταξύ της νύχτας στις 14 προς 15 Ιανουαρίου. Ο δολοφόνος είχε επίσης καθαρίσει εμφανώς το σώμα. Οι ερευνητές μπόρεσαν να δώσουν όνομα στο πτώμα, χάρη στα αποτυπώματα από μια σύλληψη του 1943. Η Ελίζαμπεθ Σόρτ. Τότε, οι εφημερίδες έδιναν συχνά ψευδόνυμα σε σοβαρά και ιδεχθή εγκλήματα, έτσι ονόμασαν και την Ελίζαμπεθ Σόρτ ως η Μαύρη Ντάλια. Το συγκεκριμένο όνομα πιθανόν να προέρχεται από την ταινία Film Noir «Η Γαλάζια Ντάλια». Η Ελίζαμπεθ Σόρτ γεννήθηκε στο Hyde Park, στη Βοστόνη, και ήταν η τρίτη από τις 5 κόρες των Κλέο και Φίβι Μέι Σόρτ. Ο πατέρας της έχτιζε μίνι γήπεδα γκολφ, μέχρι που έγινε το κράχ, όπου έχασε και τα περισσότερά του χρήματα. Ένα χρόνο μετά πάρκαρε το αυτοκίνητό του σε μία γέφυρα και έπειτα εξαφανίστηκε. Πολλοί θεώρησαν ότι αυτοκτόνησε πηδώντας από την γέφυρα. Η γυναίκα του, Φίβι Μέι Σόρτ, μετακόμισε την οικογένεια της σε ένα μικρό διαμέρισμα στο Μέντφορντ και έπιασε δουλειά ως βιβλιοθηκάριος για να μπορεί να την στηρίξει. Μετά από καιρό έλαβε ένα απολογητικό γράμμα από τον σύζυγο της, από το οποίο έμαθε ότι είναι ζωντανός και μένει στην Καλιφόρνια. Η Ελίζαμπεθ στα 19 της ταξίδεψε στο Βαγιέχο της Καλιφόρνια για να μείνει με τον πατέρα της, τον οποίο είχε δει τελευταία φορά όταν ήταν 6 χρονών. Ο πατέρας της δούλευε σε επισκευαστική πλοίων. Στις αρχές του 1943, η Σόρτ και ο πατέρας της μετακόμισαν στο Λος Άντζελες. Τον εγκατέλειψε έπειτα από έναν καυγά και ξεκίνησε να εργάζεται σε ένα ταχυδρομείο στο Καμπ Κούκ, κοντά στο Λόμποκ της Καλιφόρνια. Πολύ σύντομα μετακόμισε στην Σάντα Μπάρμπαρα. Εκεί την συνέλαβαν λόγω κατανάλωσης αλκοόλ κάτω από το επιτρεπόμενο όριο ηλικίας. Οι αρχές την έστειλαν πίσω στο Μέντφορντ, όμως εκείνη επέστρεψε στη Φλόριντα. Εκεί γνώρισε τον ταγματάρχη Μάθιου Μάικλ Γκόρντον Τζούνιορ, έναν παρασημοφορημένο αξιωματικό στις Αμερικάνικες εναέριες δυνάμεις. Της είχε ζητήσει να τον παντρευτεί. Εκείνη δέχτηκε την πρότασή του, αλλά δεν πρόλαβε ποτέ, καθώς ο Γκόρντον πέθανε σε μια δεύτερη πτώση αεροπλάνου στις 10 Αυγούστου του 1945. Η Σόρτ επέστρεψε στο Λος Άντζελες τον Ιούλιο του 1946. Η Ελίζαμπεθ πέρασε τους τελευταίους 6 μήνες της ζωής της κυρίως εκεί. Εργαζόταν ως σερβιτόρα και νίκιασε ένα δωμάτιο πίσω από το νυχτερινό κλαμπ Florentine Gardens στη λεωφόρο του Χόλιγουντ. Στις 9 Ιανουαρίου, η Σόρτ επέστρεψε στο σπίτι της στο Λος Άντζελες μετά από ένα σύντομο ταξίδι στο Σαν Διέγκο με τον Ρόμπερτ Ρεντ Μάνλεϊ, έναν 25χρονο παντρεμένο πολιτή με τον οποίο έβγαινε ραντεβού. Ο Μάνλεϊ δήλωσε ότι άφησε την Ελίζαμπεθ στο ξενοδοχείο Μπίλτμορ, στο κέντρο του Λος Άντζελες, και ότι εκείνο το απόγευμα η κοπέλα επρόκειτο να συναντήσει την αδερφή της, η οποία είχε έρθει από την Βοστόνη. Το πρωί στις 15 Ιανουαρίου, το γυμνό σώμα της Ελίζαμπεθ Σόρτ βρέθηκε σε μία αλάνα στα δυτικά της λεωφόρου South Norton. Το σοβαρά ακροτηριασμένο σώμα της Σόρτ ήταν κομμένο στα δύο, με τα πόδια και την μέση να είναι το ένα μέρος και αντίστοιχα από το κεφάλι μέχρι το στομάχι το υπόλοιπο μέρος. Το αίμα της είχε στραγγιστεί πλήρως και το σώμα της είχε πλυθεί από τον δολοφόνο. Το πρόσωπο της ήταν κομμένο από τις άκρες των χειλιών της μέχρι τα αυτιά της, δημιουργώντας το εφέ που ονομάζεται χαμόγελο της Γλασκόβης. Είχε διάφορα κοψίματα στον μυρό και το στήθος της και κάποια κομμάτια από το δέρμα της είχαν αφαιρεθεί. Επιπλέον, τα εντόστια της είχαν τοποθετηθεί με μεγάλη προσοχή κάτω από τα οπίστια της. Το σώμα είχε κοπεί με μια τεχνική που ονομαζόταν ημισωματεκτομή. Η αιτία θανάτου προσδιορίστηκε ότι ήταν η αιμορραγία από τα τραύματα στο κεφάλι.
Ελήφθησαν δείγματα για την πιθανή παρουσία σπέρματος στην περιοχή, αλλά τα αποτελέσματα ήταν αρνητικά. Οι φρικιαστικές λεπτομέρειες της δολοφονίας, όπως το γεγονός ότι το πτώμα της Σόρτ είχε καθαριστεί σχολαστικά και τοποθετηθεί σε συγκεκριμένη στάση, οδήγησαν τους ερευνητές στο συμπέρασμα ότι ο δράστης είχε κάποιο επίπεδο ιατρικών γνώσεων ή εμπειρίας. Μετά από την ταυτοποίηση, ρεπόρτερς επικοινώνησαν με την μητέρα της, Phoebe Short, και της είπαν ότι η κόρη της είχε κερδίσει έναν διαγωνισμό ομορφιάς. Αφού πήραν όσες περισσότερες προσωπικές πληροφορίες μπορούσαν, στο τέλος του τηλεφωνήματος ενημέρωσαν την Phoebe ότι η κόρη της είχε δολοφονηθεί. Η Phoebe έδωσε τη διεύθυνση και το όνομα της συγκατοίκου της. Η αστυνομία έμαθε ότι η Elizabeth είχε φύγει το βράδυ της 8ης Ιανουαρίου με έναν άντρα γνωστό ως Bob ή Rand με κουπέ αμάξι. Ο άνδρας αναγνωρίστηκε, συνελήφθη, έδωσε κατάθεση και κρατήθηκε προσωρινά. Το αυτοκίνητό του ελέγχθηκε, ερευνήθηκε το αλωθή του και πέρασε από ανιχνευτή ψεύδους. Αφέθηκε ελεύθερος στις 20 Ιανουαρίου. Στις 16 Ιανουαρίου, μια γυναίκα και ένας άντρας κάλεσαν την αστυνομία και δήλωσαν ότι γνώριζαν την Elizabeth Short. Η γυναίκα την είχε πάρει για να ζήσει μαζί της αφού τη γνώρισε και κατάλαβε ότι αντιμετώπιζε οικονομικές δυσκολίες. Διεξήχθη μια μακρά έρευνα για τα ίχνη και τις ενέργειες των δύο αυτών ατόμων. Αλλά δεν αποκαλύφθηκαν στοιχεία που να υποδείκνυαν ότι είχε διαπραχθεί έγκλημα στη διεύθυνση κατοικίας της Short. Μέσω μιας ανώνυμης τηλεφωνικής κλήσης βρέθηκε ο πατέρας του θύματος, ο Κλίο Short. Δήλωσε ότι η Elizabeth είχε φύγει από τη Βοστόνη στα τέλη του 42 και δεν την είχε δει από τότε. Ήταν μεθυσμένος και εχθρικός προς την αστυνομία και αρνήθηκε να πάει για την ταυτοποίηση της σωρού. Στις 24 Ιανουαρίου, ένας ύποπτος φάκελος στάλθηκε προς τις εφημερίδες του Λος Άντζελες. Ο φάκελος περιελάμβανε ένα γράμμα με λέξεις από αποκόμματα εφημερίδων που έλεγε «Εδώ είναι τα υπάρχοντα της Ντάλια». Μέσα στον φάκελο υπήρχαν το πιστοποιητικό γέννησης της Short, επαγγελματικές κάρτες, φωτογραφίες, ονόματα γραμμένα σε χαρτάκια και ένα βιβλίο διευθύνσεων. Το περιεχόμενο του φακέλου είχε καθαριστεί με βενζίνη με τον τρόπο που είχε καθαριστεί το πτώμα της Short. Αυτό έπεισε τις αρχές ότι το γράμμα ήταν σίγουρα από τον δολοφόνο της. Η αστυνομία επικοινώνησε με περίπου 75 άνδρες από το βιβλίο διευθύνσεων της Short, αλλά οι περισσότεροι ισχυρίστηκαν ότι την είχαν γνωρίσει μόνο για λίγο. Στις 15 Ιανουαρίου, ο ιδιοκτήτης του μοτέλ είχε βρεθεί μπροστά σε ένα εξωφρενικό θέαμα όταν πήγε να τσεκάρει το δωμάτιο 3. Έμοιαζε με σφαγείο, ήταν γεμάτο αίμα και ακαθαρσίες στο πάτωμα, στο μπάνιο, στο κρεβάτι. Δεν μίλησε καθώς 4 ημέρες πριν είχε συλληφθεί γιατί χτυπούσε τη γυναίκα του. Έτσι προτίμησε να κάτσει και να καθαρίσει ο ίδιος το χαμό, παρά να ενημερώσει την αστυνομία, η οποία θα τον θεωρούσε ύποπτο και θα έμπλεκε. Η αστυνομία έψαξε το μοτέλ μόνο μετά από 2 χρόνια. Λόγω της τεράστιας δημοσιότητας που πήρε η υπόθεση και της φρικιαστικής φύσης του εγκλήματος, οι ερευνητές βρέθηκαν υπό έντονη πίεση να βρουν γρήγορα τον ένοχο. Αρχικά, 750 ερευνητές από το αστυνομικό τμήμα του Λος Άντζελες και άλλες υπηρεσίες συμπεριλαμβανομένων 400 σερίφιδων και 250 αξιωματικών της πολιτιακής περιπολίας της Καλιφόρνιας εργάστηκαν στην υπόθεση. Ο δημοτικός σύμβουλος Lloyd Jella Davis προσέφερε αμοιβή $10.000 για πληροφορίες που θα οδηγούσαν στη σύλληψη του δολοφόνου της Short. Από τότε, πάνω από 500 άτομα έχουν ισχυριστεί ότι διέπραξαν το έγκλημα, κάποια από αυτά δεν είχαν καν γεννηθεί όταν διαπράχθηκε η δολοφονία. Με την πάροδο των ετών, πολλοί ύποπτοι έχουν προταθεί ως ο δολοφόνος της Μαύρης Ντάλιας, Τζόζεφ Ντιουμέ, στρατιώτης που ήταν στο Λος Άντζελες την εποχή της δολοφονίας της Μαύρης Ντάλιας. Νόρμαν Τσάντλερ, εκδότης της Los Angeles Times, ο οποίος φημολογούνταν ότι εμπλεκόταν στη δολοφονία της Μαύρης Ντάλιας και ότι την είχε αφήσει έγκυο. Ρεντ Μάνλεϊ, ο παντρεμένος άνδρας που είχε θεαθεί με την Elizabeth Short στο Σαν Ντιέγκο λίγες ημέρες πριν από τη δολοφονία της. Λέσλι Ντίλον, θυρωρός ξενοδοχείου που ανακρίθηκε από την αστυνομία, αφού η φίλη του ανέφερε ότι είχε κάνει ενοχοποιητικές δηλώσεις για τη δολοφονία της Μαύρης Ντάλιας. Μάρκ Χάνσεν, πλούσιος ιδιοκτήτης νυχτερινών κέντρων, που ήταν γνωστό ότι είχε σχέση με την Elizabeth Short. Τζακ Άντερσον Βίλσον, καταδικασμένος βιαστής, που ήταν γνωστό ότι βρισκόταν στην περιοχή του Λος Άντζελες την εποχή της δολοφονίας
της Μαύρης Ντάλιας. Καρλ Μπάλσιγκερ, ταχυδρομικός υπάλληλος που είχε θεαθεί με την Ελίζαμπεθ Σόρτ πριν από τη δολοφονία της. Φρεντ Σέξτον, φωτογράφος που είχε θεαθεί με την Ελίζαμπεθ Σόρτ τις ημέρες πριν από τη δολοφονία της. Ύποπτος θεωρήθηκε και ο ίδιος της ο πατέρας. Ο Τζόρτζ Χιλ Χόντελ Τζούνιορ, ο Αμερικανός γιατρός, 8 μάρτυρες ισχυρίστηκαν ότι γνώριζαν από πρώτο χέρι την κρυφή σχέση μεταξύ της Σόρτ, όμως ποτέ δεν κατηγορήθηκε επίσημα για το έγκλημα. Εντούτοις, κατηγορήθηκε για βιασμό της κόρης του, Τάμαρ Χόντελ, αλλά τελικά λόγω μη επαρκών στοιχείων αθωώθηκε. Ο Χόντελ συχνά διοργάνωνε πάρτι του Χόλιγουντ στην πολυτελή του κατοικία, το είδος των πάρτι που μια φιλόδοξη νεαρή ηθοποιός, όπως η Ελίζαμπεθ Σόρτ, θα μπορούσε να επισκεφθεί. Ο Χόντελ ήταν επίσης εξαιρετικά ευφυής, με δείκτη νοημοσύνης 186, έναν βαθμό υψηλότερο όπως ισχυριζόταν από τον Αϊνστάιν. Τα αρχεία της εισαγγελίας δείχνουν ότι τον Οκτώβριο του 1949 ο Τζόρτζ Χόντελ ήταν ο βασικός ύποπτος για τη δολοφονία της Μαύρης Ντάλιας. Όσο ο Χόντελ ανακρινόταν, οι αρχές παγίδευσαν το σπίτι του για 40 ημέρες. Αν και οι αρχικές ηχογραφήσεις εξαφανίστηκαν μυστηριωδώς, όπως και πολλά από τα αποδεικτικά στοιχεία αυτής της υπόθεσης, τα απομαγνητοφωνημένα αποτελέσματα της παρακολούθησης παραμένουν στον φάκελο της εισαγγελίας και είναι ιδιαίτερα επιβαρυντικά. Κάποια στιγμή, ο Ντράιερ Τζόρτζ Χόντελ ακούγεται να λέει «Ας υποθέσουμε ότι σκότωσα την Ντάλια. Δεν μπορούν να το αποδείξουν τώρα. Δεν μπορούν να μιλήσουν με τη γραμματέα μου γιατί είναι νεκρή». Walter Bailey, με εγκεφαλομαλάκωση, μια πολύ σοβαρή νευρολογική διαταραχή, σύμφωνα με τα αποτελέσματα της αυτοψίας του. Αυτή η διαταραχή μπορεί να οδηγήσει σε δραστική αλλαγή συμπεριφοράς συμπεριλαμβανομένης της βίας. Ήταν επίσης στη μέση ενός διαζυγίου και εξακολουθούσε να θρηνεί τον θάνατο του γιού του περισσότερα από 10 χρόνια πριν. Εκείνη την εποχή, ο Μπέιλι ήταν 66 ετών και μόλις είχε εκδιωχθεί από το σπίτι του στη γειτονιά Λίμερτ Πάρκ του Λος Άντζελες, όπου βρέθηκε το σώμα της Σόρτ. Περιοχή κοντά στο σημείο όπου είχε πεθάνει ο γιος του 17 χρόνια νωρίτερα. Η Ελίζαμπεθ θαύτηκε στο κημητήριο Mountain View, στο Όουκλαντ της Καλιφόρνια. Αφού οι πιο μικρές αδερφές της μεγάλωσαν και παντρεύτηκαν, η μητέρα τους Φίβη μετακόμισε στο Όουκλαντ για να βρίσκεται κοντά στον τάφο της κόρης της. Η τεράστια αμφισημία που περιβάλλει την υπόθεση είναι ένας από τους λόγους για τους οποίους παραμένει τόσο δημοφιλής. Η ταυτότητα του δολοφόνου και το κίνητρο για το έγκλημα παραμένουν άγνωστα μέχρι σήμερα. Κάποιοι πιστεύουν ότι η δολοφονία ήταν αποτέλεσμα μιας μεγαλύτερης συνωμοσίας, ενώ άλλοι πιστεύουν ότι ήταν έργο ενός μόνο κοινωνιοπαθή. Ποιος άραγε να σκότωσε τη Μαύρη Ντάλια? Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερα. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε υπέροχα!